Έλα. Γιατί πάμε στο βουνό. Έλα, πλύνε το μηχανάκι του νου τώρα. Για να πάει στο βουνό αύριο. Λίγο ακόμα θέλει. Κράτα το καλό όπως σου είπα. Καλά τις ρόδες πλύνε. Πλύνε και το τιμόνι. Το τιμόνι πλύνω πάνω. Έτσι. Κράτα το πώς σου είπα. Με το ένα χέρι το κρατάμε και με το άλλο πιέζουμε τη σκανδάλη. Έτσι, μπράβο. Πάτα. Μπράβο, μουρκιά μου. Σημάδεψε τώρα. Πιο χαμηλά. Πλύνε και την εξάτμιση. Από κάτω πλύνε. Το φτερό. Από κάτω το φτερό. Από κάτω. Μπράβο. Πλύνε. Πάτα. Πάτα, Μαρή. Μπράβο, το καθάρισες. Κατερίνα, έλα να πλύνεις το μοτέρ τώρα από εδώ. Από εδώ. Το μοτέρ. Έλα πιο μακριά, έλα πιο πίσω. Το νερό πάει μακριά, εσύ έλα πιο πίσω. Χαρά μου, έλα πιο πίσω σου λέω. Έτσι, μπράβο. Πλύνε τώρα, το μοτέρ. Και το ένα